Βοηθήστε μας να μάθουμε να στηριζόμαστε στον εαυτό μας. Κανένας γύρω μας δεν είναι ίδιος με τον διπλανό του. Είμαστε όλοι διαφορετικοί, αλλά ταυτόχρονα ίσοι και έχουμε τα ίδια δικαιώματα στη ζωή. Για το λόγο αυτό, ο Σύλλογος Ατόμων με Αναπηρίες του Νομού Αργολίδας κάνει μια μεγάλη προσπάθεια. Ένα όνειρο ζωής αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα χάρη στη δική σας βοήθεια. Το σπίτι μας αρχίζει να κατασκευάζεται. Κάνε την αγάπη σου πράξη για να μπορέσουμε κι εμείς να κάνουμε το όνειρό μας πραγματικότητα. Χτίζοντας το σπίτι μας, θεμελιώνουμε, χτίζουμε μια καλύτερη ζωή. Γίνε εθελοντής στο σύλλογό μας, στο Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία Νομού Αργολίδος. Σας χρειαζόμαστε όλους. Όσο πιο μεγάλη στήριξη, τόσο πιο μεγάλα τα χαμόγελα. Για να ολοκληρωθεί το όνειρό μας, χρειαζόμαστε και τη δική σου στήριξη. Βοήθησε και εσύ να έχουν τα παιδιά μας το μέλλον που τους αξίζει. Σφιχτή αγκαλιά από όλους, ανοιχτοί ορίζοντες για όλους. Το πιο γερό θεμέλιο του σπιτιού μας είναι η θέλησή μας. Θεμέλιο ελπίδας, στέγη για μια ζωή. Συμμετέχω γιατί συμφωνώ. Για αυτό το σκοπό έχουν ανοιχτεί λογαριασμοί. Αλφα Bank. Αγροτική Τράπεζα. Εθνική Τράπεζα.